Για ποιο λόγο τα λέω όλα αυτά τα πράγματα από τη στιγμή που δεν θα αλλάξει κάτι? Πρώτον, ελπίζω κάτι να αλλάξει, να ανοίξετε τα μάτια σας, να καταλάβετε πού πάμε, μικρές πιθανότητες, αλλά αυτός είναι ο κύριος, μάλλον όχι ο κύριος, ένας βασικός λόγος, αλλά ο κύριος είναι γιατί είμαι πατέρας, θέλω να μπορώ να κοιτάω τα παιδιά μου στα μάτια, να πω ότι τουλάχιστον ό,τι μπορούσα να κάνω εγώ από το χέρι μου για να μεγαλώσετε σε έναν υγιή κόσμο το έκανα, και να μπορώ να κοιτιέμαι και στον καθρέφτη και να κοιμάμαι το βράδυ χωρίς τύψεις και ειρηνίες. Απλά είναι τα πράγματα. Και η απάντηση στο Πρόεδρε, τι μπορούμε να κάνουμε εμείς, οι απλοί άνθρωποι, καταρχάς όλοι απλοί είμαστε, τι μπορείτε να κάνετε? Να δημιουργηθεί ένα κύμα αντίδρασης, έστω μέσα από τα social media, ώστε να μην περνιέται ως φυσιολογικό αυτό που μας περνάνε όλα τα κανάλια και τα ΜΜΕ. Ότι είναι το φυσιολογικό αυτό. Δεν είναι το φυσιολογικό. Το άρρωστο είναι. Το φυσιολογικό όλοι το γνωρίζουμε μέσα μας. Όλοι. Και όσο περισσότερο αρχίζουμε και εκφραζόμαστε, τόσο περισσότερο θα σταματήσει και η κοινωνία να λέει «Αχ, τι να κάνουμε, εξυγχρονισμός, προχωράμε». Όχι κύριοι, δεν προχωράμε. Πατάμε φρένο και βάζουμε όπισθεν. Αυτό μπορούμε να κάνουμε, αυτό μπορείτε να κάνετε. Καθεστώτα και χούντες έχουν πέσει μέσα από το ίντερνετ και τα social media. Κάνετε πάρα πολύ μεγάλο λάθος αν νομίζετε ότι δεν έχετε δύναμη. Ο καθένας ξεχωριστά. Και βέβαια όλοι μαζί το καταλαβαίνετε πόσο μεγάλη είναι η δύναμη. Αρκεί να υπάρχει έκφραση. Κλείσε την τηλεόραση την επόμενη φορά που θα σου πούνε ότι από εδώ ο κύριος Καπουτζίδης να μας εκφράσει τη γνώμη του. Ή ο κύριος Μουτσινάς ή δεν ξέρω εγώ ποιος. Κλείσε την τηλεόραση. Να πέσουν οι μετρήσεις τους. Να καταλάβουν ότι δεν είναι αυτοί οι οποίοι θέλουμε να βλέπουμε. Δεν είναι αυτοί οι οποίοι θέλουμε να περνάνε τα μηνύματά τους σε εμάς και στα παιδιά μας. Και ότι θέλουμε σοβαρούς ανθρώπους. Με υγιείς ιδέες. Ότι αυτό θέλουμε να περνάει η τηλεόραση. Αυτό θέλουμε από το ραδιόφωνο. Αυτό θέλουμε από το ίντερνετ. Κλείστε τα. Πείτε όχι. Καταναλωτές είσαστε. Όχι πρόβατα.